την κάμερα εδώ. Και δεν την έχουμε βάλει τόσο ώρα να βλέπουμε τα μαλλινάκια. Προσωπικά τα κλειδιά. Εδώ Ολυμπία Ράδιο, Ολυμπία Ράδιο, Ολυμπία Ράδιο. Το καβίνο με τον οποίο κινούσε σε λεφτά για την αστυνομία. Μέρος πρώτο, δεύτερο κιλόμετρο, μέρος δεύτερο, μέρος δεύτερο, συνοπτική ελεύθερη του χάρτη της Αντιχάρτιας, τη τρίτη ώρα της 22ης Μαρτίου. Ήρθε κι άραξε μια σκούνα κάτω στο γυαλό. Ήρθα από τα ξένα τα μέρη, την αγάπη μου να μου φέρει, την αγάπη μου να μου φέρει, που την καρτερώ. Με αγέρα, με φουρτούνα, ήρθε κι άραξε μια σκούνα, ήρθε κι άραξε μια σκούνα κάτω στο γυαλό. Ήρθε κι άραξε μια σκούνα, ήρθε κι άραξε μια σκούνα κάτω στο γυαλό. Την αγάπη μου έχει μέσα, ξενιτιά σκληρή και βαβέσα, ξενιτιά σκληρή και βαβέσα, πόσο σε μισώ. Με αγέρα, με φουρτούνα, ήρθε κι άραξε μια σκούνα, ήρθε κι άραξε μια σκούνα κάτω στο γυαλό. Άρε άνετε, άρε άνετε. Power. Ποιος είσαι ρε, ο Σούπερμαν?
Θέλει να αλλάξουμε. Τώρα τη βλέπω κι εγώ. Τώρα τη βλέπω. Διόκτωση. Αγέρα με φουρτούνα, ήρθε κι άραξε μια σκούνα, ήρθε κι άραξε μια σκούνα κάτω στο γυαλό. Παναγιά μου δώσ' μου κουράγιο, μόλις θα τον δω στο μουράγιο, μόλις θα τον δω στο μουράγιο, να μην τρελαθώ. Αγέρα με φουρτούνα, ήρθε κι άραξε μια σκούνα, ήρθε κι άραξε μια σκούνα κάτω στο γυαλό, κάτω στο γυαλό, κάτω στο γυαλό, κάτω στο γυαλό. Ωραία, εκεί κράτα.